Γεια σας φίλοι μου, καλώς ορίσατε σε αυτό το podcast ή ακόμη καλύτερα σε αυτήν τη σειρά από podcasts. Το όνομα μου είναι Αρτεμάκης Αρτεμίου και εδώ και πάνω από 2 δεκαετίες έχω δουλέψει με βάσεις δεδομένων, διάφορες πλατφόρμες και γλώσσες προγραμματισμού, frameworks και τα τελευταία χρόνια με τεχνητή νοημοσύνη. Ο σκοπός αυτής της σειράς των podcasts είναι να δώσω και εγώ πίσω στο community με το να μοιραστώ τις γνώσεις μου σχετικά με την τεχνητή νοημοσύνη, και έτσι ο σκοπός αυτής της σειράς podcast, η οποία γίνεται στα ελληνικά, είναι να κάνουμε μαζί έτσι μια εισαγωγή στην τεχνητή νοημοσύνη, τι ακριβώς είναι, πώς επιτυχάνεται, πώς λειτουργεί, σε ποιους τομείς της ζωής μας ήδη χρησιμοποιείται, σε ποιους τομείς θα χρησιμοποιηθεί ακόμη περισσότερο και προς τα που πάει η ανάπτυξη της τεχνητής νοημοσύνης. Σίγουρα είναι ένα πολύ μεγάλο θέμα, συζητιέται συνεχώς. Κάθε μέρα ακούμε και διαβάζουμε ανακοινώσεις από μεγάλες εταιρείες οι οποίες ασχολούνται με τον τομέα της τεχνητής νοημοσύνης και σίγουρα είναι μια τεχνολογία η οποία αποτελεί μια επανάσταση από μόνη της. Εγώ το χαρακτηρίζω όπως υπήρξε η επανάσταση του διαδικτύου, είναι η επανάσταση που ακολουθεί την επανάσταση του διαδικτύου και αυτό είναι κάτι πολύ σημαντικό, διότι με τον α ή β τρόπο επηρεάζει τη ζωή όλων μας. Έτσι, ας προχωρήσουμε να δούμε το περιεχόμενο αυτής της πρώτης συζήτησης. Πρώτα θα καθορίσουμε τι σημαίνει τεχνητή νοημοσύνη. Θα δούμε μαζί έναν απλό ορισμό της τεχνητής νοημοσύνης, έτσι ώστε να πάρουμε μια ιδέα τι ακριβώς είναι. Ακολούθως θα δούμε πώς λειτουργεί η τεχνητή νοημοσύνη σήμερα. Θα συζητήσουμε για την επιρροή που έχει στον τομέα της υγείας, στον τομέα της οικονομίας, καθώς επίσης και στον κοινωνικό τομέα. Τέλος, θα καταλήξουμε σε κάποια συμπεράσματα και προοπτικές της τεχνητής νοημοσύνης, έτσι ώστε να ολοκληρώσουμε αυτή την πρώτη συζήτηση για το πώς η τεχνητή νοημοσύνη επηρεάζει ήδη την καθημερινή μας ζωή. Ας ξεκινήσουμε με τον ορισμό της τεχνητής νοημοσύνης. Πολύ απλά μπορούμε να χαρακτηρίσουμε την τεχνητή νοημοσύνη σαν την ικανότητα των υπολογιστών να εκτελούν εργασίες που συνήθως απαιτούν ανθρώπινη νοημοσύνη. Άρα, με απλά λόγια, αυτό σημαίνει πράγματα τα οποία μπορεί να κάνει ένας άνθρωπος σήμερα, μπορεί να τα κάνει πλέον και η τεχνητή νοημοσύνη. Κάποια παραδείγματα, μάθηση, όπως μαθαίνουμε εμείς, μπορεί και με την μηχανική μάθηση, τεχνητή νοημοσύνη, να μάθει διάφορα πράγματα, έτσι ώστε στη συνέχεια να αναγνωρίσει πρότυπα, να λάβει αποφάσεις, καθώς επίσης να δώσει και να κάνει συστάσεις, έτσι ώστε να μας βοηθήσουν να πάρουμε αποφάσεις, οι λεγόμενες data-driven decisions, αποφάσεις βασισμένες πάνω σε ανάλυση δεδομένων, κατανόηση φυσικής γλώσσας και πολλά άλλα. Εδώ να πούμε ότι υπάρχουν 3 είδη τεχνητής νοημοσύνης. Το ένα είναι πρακτικό και τα 2 βρίσκονται ακόμα σε θεωρητικό επίπεδο. Το πρακτικό επίπεδο τεχνητής νοημοσύνης είναι η λεγόμενη στενή νοημοσύνη, narrow AI, η οποία είναι η ικανότητα των υπολογιστών να εκτελούν εργασίες που συνήθως απαιτούν ανθρώπινη νοημοσύνη, όπως είπαμε πιο πάνω, αλλά σε συγκεκριμένους τομείς. Δηλαδή, ένας άνθρωπος έχει ολοκληρωμένες γνώσεις και ικανότητες να χειριστεί διάφορα θέματα που προκύπτουν μέσα στην καθημερινότητα. Η τεχνητή νοημοσύνη ακόμα δεν έχει αυτό το πράγμα, διότι λειτουργεί σε διάφορα κομμάτια της ανθρώπινης νοημοσύνης. Παραδείγματος χάρη, αυτόνομα οχήματα είναι ο τομέας της τεχνητής νοημοσύνης που έχει να κάνει με την ευθύνη του να καθοδηγήσει με αυτόν τον τρόπο έναν όχημα. Μόνο αυτόν κάνει όμως, δεν μπορεί να κάνει κάτι άλλο. Άλλος τομέας της τεχνητής νοημοσύνης είναι η αναγνώριση φυσικής γλώσσας. Και αυτό είναι μια συγκεκριμένη δουλειά. Φωνητική βοηθή, voice assistance στα τηλέφωνα. Και αυτά τα κομμάτια της τεχνητής νοημοσύνης κάνουν συγκεκριμένα πράγματα. Άρα, με ο χαρακτηρισμό narrow AI, στενή τεχνητή νοημοσύνη, χαρακτηρίζουμε όλες αυτές τις επιμέρους λειτουργίες τις οποίες αναλαμβάνει να κάνει η τεχνητή νοημοσύνη. Η δεύτερη υποθετική μέχρι τώρα κατηγορία τεχνητής νοημοσύνης είναι η γενική τεχνητή νοημοσύνη, Artificial General Intelligence, όπου αυτό σημαίνει ότι πλέον η τεχνητή νοημοσύνη φτάνει σε ένα σημείο όπου μπορεί να λειτουργήσει πάνω κάτω σαν
ο άνθρωπος, όπου αυτόν το είδος τεχνητής νοημοσύνης, υποθετικά μιλούμε πάντα, το οποίο μπορεί να χειριστεί διάφορες καταστάσεις σε διάφορους τομείς. Και ακόμα ένας πιο υποθετικός τύπος τεχνητής νοημοσύνης, η τεχνητή υπερνοημοσύνη, Artificial Super Intelligence, όπου η τεχνητή νοημοσύνη ξεπερνά σε δυνατότητες των ανθρωπίνων εγκέφαλων, τον άνθρωπο. Όπως είπα, σήμερα έχουμε τη στενή τεχνητή νοημοσύνη, Narrow AI, όπου αναλαμβάνει επιμέρους κομμάτια λειτουργιών και οι άλλοι δύο τύποι είναι θεωρητικοί και σίγουρα το μέλλον θα δείξει αν καταφέρουν να αναπτύξουν τεχνητή νοημοσύνη που να ανήκει σε αυτούς τους δύο τύπους. Τώρα ας δούμε τις κύριες δυνατότητες της τεχνητής νοημοσύνης. Έχω φτιάξει αυτόν το γραφικό, όπου έχουμε στο κέντρο την τεχνητή νοημοσύνη και γύρω από αυτή παρέχω τις κύριες δυνατότητες της όπως είναι σήμερα. Άρα, μηχανική μάθηση, μια κύρια δυνατότητα της τεχνητής νοημοσύνης, όπως αναφέραμε και πριν. Αυτό της δίνει τη δυνατότητα να μαθαίνει και αναλύοντας τεράστιους όγκους δεδομένων, μαθαίνει, βρίσκει διάφορα patterns, πρότυπα, μπορεί να κάνει συστάσεις, να εισηγηθεί πράγματα και διάφορες άλλες λειτουργίες οι οποίες βασίζονται στην ανάλυση μεγάλων, ακόμα να πω τεράστιων όγκων δεδομένων. Άρα μηχανική μάθηση πολύ σημαντικό, εικονική βοηθή, όλοι τους χρησιμοποιούμε πάνω στα τηλέφωνα μας, voice assistants, μιλούμε, γίνεται επεξεργασία φυσικής γλώσσας, το οποίο είναι η τρίτη κύρια δυνατότητα της τεχνητής νοημοσύνης σήμερα, και αναγνωρίζοντας τη γλώσσα μας σε έναν έτσι προσωποποιημένο επίπεδο για τον καθένα μας, καταλαβαίνουν τι ζητούμε και το κάνουν πάνω στις συσκευές μας. Όραση υπολογιστών, όπου είναι ακόμη μια δυνατότητα της τεχνητής νοημοσύνης να αναλύει εικόνες και βίντεο και να αναγνωρίζει αντικείμενα μέσα σε αυτά τα βίντεο ή εικόνες. Ρομποτική φυσικά, όπου είναι σημαντικός τομέας της τεχνητής νοημοσύνης, ο οποίος αναπτύσσεται γι' αυτός, όπου αναπτύσσονται ρομπότ, τα οποία από μόνα τους με έναν αυτόνομο τρόπο μπορούν να λειτουργήσουν. Αυτόνομα οχήματα, το παράδειγμα που είπαμε πιο πριν, όπου ήδη βλέπουμε αυτοκίνητα να οδηγούν μόνα τους, οι drones, τα οποία προβλέπω ότι πολύ σύντομα θα είναι γενικώς διαθέσιμα. Έμπειρα συστήματα, τα οποία μπορούν να κάνουν συστάσεις για εξειδικευμένα θέματα και αυτά αναλύοντας μεγάλους όγκους δεδομένων, χρησιμοποιώντας και αυτά τη μηχανική μάθηση. Άρα βλέπετε, οι κύριες δυνατότητες της τεχνητής νοημοσύνης σήμερα είναι ήδη αρκετές. Κατά κύριο λόγο, η μηχανική μάθηση είναι το βασικό συστατικό το οποίο επιτρέπει στην τεχνητή νοημοσύνη να παρέχει όλες τις υπόλοιπες κύριες δυνατότητες, διότι, όπως αναφέραμε και πριν, η τεχνητή νοημοσύνη βασίζεται πάρα πολύ στην ανάλυση τεράστιων όγκων δεδομένων. Αυτό μας φέρνει στη συζήτηση του πώς λειτουργεί η τεχνητή νοημοσύνη σήμερα. Η τεχνητή νοημοσύνη μιμείται τις γνωστικές λειτουργίες του ανθρώπινου εγκεφάλου με χρήση αλγορίθμων και δεδομένων. Αυτό που είπαμε και πιο πριν, στενή τεχνητή νοημοσύνη, παραδείγματος χάρη, η αναγνώριση φυσικής γλώσσας μιμείται την γνωστική λειτουργία του εγκεφάλου μας να αναγνωρίζει φυσική γλώσσα σε μια συζήτηση. Αυτό είναι ένα παράδειγμα. Ένα άλλο παράδειγμα είναι η τεχνητή νοημοσύνη στα αυτόνομα οχήματα μιμείται τις γνωστικές λειτουργίες μας όταν οδηγούμε αυτοκίνητα, παραδείγματος χάρη, ή όταν, παραδείγματος χάρη, τηλεχειριζόμαστε drones κτλ. Σήμερα τα συστήματα τεχνητής νοημοσύνης εκπαιδεύονται σε μεγάλες ποσότητες δεδομένων για αναγνώριση προτύπων, καθώς και τη διενέργεια προβλέψεων, όπως αναφέραμε και πιο πριν. Άρα, βασικό συστατικό είναι τα δεδομένα. Πλέον υπάρχουν τα big data, τα οποία είναι τεράστια όγκη δεδομένων διαφόρων μορφών, και πλέον με τη μηχανική μάθηση υπάρχει δυνατότητα η τεχνητή νοημοσύνη να αναλύει αυτά τα δεδομένα και να παράγει προβλέψεις, συστάσεις, αποφάσεις κτλ. Άρα οι τεχνικές με τις οποίες η τεχνητή νοημοσύνη λειτουργεί σήμερα περιλαμβάνουν τη μηχανική μάθηση και τη βαθιά μάθηση, η οποία βαθιά μάθηση είναι μια υποκατηγορία της μηχανικής μάθησης, όπου χρησιμοποιούνται νευρονικά δίκτυα, τα λεγόμενα neural networks, τα οποία έχουν τη δυνατότητα
να αναλύουν ακόμη περισσότερων μεγάλους όγκους δεδομένων, να αναγνωρίζουν πρότυπα, έτσι ώστε να μπορέσουν να παράξουν προβλέψεις και διάφορες συστάσεις. Τέλος, τα συστήματα τεχνητής νοημοσύνης χρησιμοποιούνται και σε φωνητικούς βοηθούς, voice assistants, όπως είπα πριν, στα τηλέφωνα μας, για αναγνώριση ομιλίας και εικόνας, καθώς και σε αυτόνομα οχήματα. Η αναγνώριση ομιλίας, η φωνητική βοηθή δεν είναι μόνο στα τηλέφωνα φυσικά. Σήμερα μπορούμε να συνομιλούμε με φυσική γλώσσα και με διάφορα chatbots, όπως παραδείγματος χάρη το ChatGPT ή το Copilot, Gemini κτλ. Τώρα συζητήσουμε για την επιρροή της τεχνητής νοημοσύνης στην υγεία. Κάτι πολύ σημαντικό, διότι είναι ένας πάρα πολύ σημαντικός τομέας, έχει να κάνει με ανθρώπινες ζωές. Αντιλαμβάνεστε τη σοβαρότητα αυτού του τομέα. Άρα η τεχνητή νοημοσύνη όντως επαναστατεί στον τομέα της υγείας και ήδη προσφέρει πολύ μεγάλη βοήθεια. Παραδείγματα περιλαμβάνουν διαγνωστικά συστήματα μέχρι και την προσωπική περίθαλψη, τα οποία έχουν μεγάλη επίδραση στην πρόληψη, διάγνωση και θεραπεία ασθενειών. Κομμάτι αυτής της προσφοράς της τεχνητής νοημοσύνης είναι αλγόριθμοι μηχανικής μάθησης, οι οποίοι αναλύουν εκατοντάδες χιλιάδες εικόνες από ακτινογραφίες για την ανίχνευση ανομαλιών. Έχουν ήδη γίνει αρκετά πειράματα σε αυτόν τον τομέα και έχουν δείξει ότι ήδη η χρήση τεχνητής νοημοσύνης για την ανίχνευση ακτινογραφιών προσφέρει πάρα πολλά και μπορεί να καθοδηγήσει τους γιατρούς να αναγνωρίσουν ασθένειες τις οποίες κάποιες φορές να μην μπορέσουν να τις ανακαλύψουν από μόνοι τους. Άρα είναι ένα πολύ σημαντικό εργαλείο στα χέρια των γιατρών, έτσι ώστε να μπορέσουν να προσφέρουν ακόμη πιο ποιοτικές υπηρεσίες υγείας. Τέλος, είναι αυτό που είπαμε και πριν φυσικά, η τεχνητή νοημοσύνη στην ιατρική βοηθά τους γιατρούς να κάνουν πιο ακριβείς διαγνώσεις και να παρέχουν προσωποποιημένη περίθαλψη στους ασθενείς. Ένας άλλος τομέας όπου η τεχνητή νοημοσύνη ήδη έχει μεγάλη επιρροή είναι η οικονομία, όπου επαναστατεί και σε αυτόν τον τομέα. Αντιπροσωπευτικά παραδείγματα της χρήσης τεχνητής νοημοσύνης στην οικονομία περιλαμβάνουν αυτοματοποιημένα συστήματα παραγωγής στη βιομηχανία, όπου βελτιώνουν τη γραμμή παραγωγής, όπου βελτιώνουν την ανεφοδιαστική αλυσίδα και πολλά άλλα. Αυτόν μειώνει το κόστος, αυξάνει την παραγωγή, είναι πολύ σημαντικό. Η προγνωστική ανάλυση και χρηματοοικονομικές εφαρμογές, παραδείγματος χάρη credit scoring σε χρηματοοικονομικά ιδρύματα, τα οποία με αυτόν τον τρόπο πιο εύκολα μπορούν να αξιολογήσουν τις δανειστικές ικανότητες των πελατών τους, μπορούν να βοηθήσουν στην ανάλυση χρηματιστηριακών δεδομένων και πολλά άλλα, έτσι ώστε να προσφέρουν στον κόσμο ακόμη πιο ποιοτικές υπηρεσίες. Επίσης, εξυπηρέτηση πελατών και εφαρμογές διαδικτύου. Σε αυτόν τον τομέα επαναστατεί ήδη η χρήση chatbots, όπου τα chatbots, τα διάσημα chatbots μπορεί να είναι το ChatGPT, Copilot, Gemini κτλ. Αλλά πολλοί οργανισμοί ξεκίνησαν είτε χρησιμοποιώντας τους μηχανισμούς που παρέχονται από μεγάλα chatbots, τα λεγόμενα APIs, ή αναπτύσσοντας και chatbots από το μηδέν, δικά τους chatbots, τα οποία όλα αυτά τα chatbots έχουν πρόσβαση στα αντίστοιχα δεδομένα και με αυτόν τον τρόπο μπορούν να εξυπηρετούν με έναν προσωποποιημένο τρόπο τους πελάτες μέσω του διαδικτύου. Άρα φανταστείτε ένας πελάτης παρά να μπει στη διαδικασία να παίρνει τηλέφωνα ή να κλείνει ραντεβού για να πάρει προσωποποιημένες πληροφορίες βάσει των δικών του δεδομένων, μπορεί ήδη και θα μπορεί ακόμη περισσότερο στο μέλλον, διότι αυτό επεκτείνεται σε πολλούς οργανισμούς, να παίρνει προσωποποιημένες απαντήσεις στα ερωτήματα του την ώρα που τα χρειάζεται, και αυτό σημαίνει σε μια βάση 24/7, όπου αυτά τα συστήματα είναι υπολογιστικά συστήματα, δουλεύουν συνεχώς, είναι συνεχώς διαθέσιμα, άρα θα μπορεί ανά πάσα στιγμή να πάρει τις πληροφορίες που θέλει ο πελάτης του οποιοδήποτε οργανισμού που αναπτύσσει αυτά τα chatbots. Τέλος, προσωποποιημένες προτάσεις και marketing, ένας άλλος πολύ σημαντικός τομέας της οικονομίας, ο οποίος ήδη επωφελείται από τη χρήση τεχνητής νοημοσύνης, όπου αναλύονται διάφορες συμπεριφορές των πελατών, αγορές κτλ. Και με αυτόν τον τρόπο μπορούν οι οργανισμοί να έρθουν να προτείνουν
στους πελάτες τους την αγορά αγαθών και υπηρεσιών τα οποία είναι πιο κοντά στις πραγματικές ανάγκες των πελατών. Άρα αυτό είναι έτσι ένα win-win situation όπου κερδίζει και ο οργανισμός παρέχοντας τις υπηρεσίες και τα προϊόντα του, αλλά κερδίζει και ο πελάτης, διότι ο οργανισμός του προτείνει κάτι που ίσως να χρειάζεται πραγματικά. Τώρα συζητήσουμε για την επιρροή της τεχνητής νοημοσύνης στον κοινωνικό τομέα, και αυτό είναι κάτι πολύ σημαντικό, έχει να κάνει με την καθημερινή μας ζωή στο τέλος της ημέρας. Μπορούμε να πούμε ότι η τεχνητή νοημοσύνη επηρεάζει ήδη πολύ και τον κοινωνικό μας τομέα. Αντιπροσωπευτικά παραδείγματα του πώς επηρεάζει τον κοινωνικό τομέα περιλαμβάνουν την εξέλιξη των κοινωνικών δικτύων με προσωποποιημένες εισηγήσεις, όπου πλέον στα κοινωνικά δίκτυα μας προτείνεται περιεχόμενο βάσει των προτιμήσεων μας, άρα γίνεται μια εις βάθους ανάλυση του πώς λειτουργούμε σαν άτομα μέσα στα κοινωνικά δίκτυα, και βάσει αυτής της ανάλυσης, η οποία ανάλυση γίνεται φυσικά με τεχνητή νοημοσύνη και μηχανική μάθηση, μας προτείνεται περιεχόμενο των κοινωνικών δικτύων, το οποίο είναι πιο κοντά στις προσωπικές μας προτιμήσεις. Επίσης, ανάπτυξη ευφυών συστημάτων συνομιλίας, τα λεγόμενα chatbots, τα οποία συζητήσαμε και πριν. Σε αυτό το σημείο να πούμε ότι τα chatbots έχουν επιρροή σε διάφορους τομείς, δεν είναι μόνο στον τομέα της οικονομίας, όπως βλέπουμε τώρα και στον κοινωνικό τομέα, όπου με την αναγνώριση φυσικής ομιλίας μας επιτρέπουν να συζητήσουμε μαζί τους και να βρούμε πιο εύκολα πληροφορίες και γνώση την οποία χρειαζόμαστε για ένα συγκεκριμένο θέμα το οποίο ψάχνουμε στο διαδίκτυο. Επίσης, ανάλυση δεδομένων, πρόληψη εγκλημάτων, ξανά η μηχανική μάθηση, καθώς επίσης και η όραση υπολογιστών μπορεί να αναλύσει διάφορα δεδομένα της κοινωνίας. Ένα παράδειγμα είναι εγκλήματα τα οποία έχουν γίνει στο παρελθόν, μπορεί να προτείνει πιο αποτελεσματική προληπτική διαχείριση τέτοιων περιστατικών, μπορεί να προτείνει χώρους, μέρες, ώρες κτλ. Για περισσότερη αστυνόμευση, περιπολίες κτλ. Όντως είναι πολλές οι δυνατότητες και σε αυτόν τον τομέα, όπου στο τέλος της ημέρας επωφελείται συνολικά η κοινωνία. Τέλος, ένα άλλο παράδειγμα, η αντιμετώπιση κρίσεων, παραδείγματος χάρη φυσικές καταστροφές, χρησιμοποιώντας τεχνητή νοημοσύνη και ξανά μηχανική μάθηση, μπορεί να γίνει έτσι με έναν πιο αποτελεσματικό τρόπο πρόβλεψη πιθανών φυσικών καταστροφών, έτσι ώστε βάσει αυτών των προβλέψεων να υπάρχει και ένα βελτιωμένο επίπεδο ατιμότητας. Τώρα συζητήσουμε για κάποια συμπεράσματα και προοπτικές όσον αφορά την τεχνητή νοημοσύνη και τη χρήση της τεχνητής νοημοσύνης στην καθημερινή μας ζωή, έτσι ώστε να συνοψίσουμε αυτό το πρώτο επεισόδιο αυτής της σειράς podcasts. Σε αυτό το βίντεο εξερευνήσαμε την επίδραση της τεχνητής νοημοσύνης στην καθημερινή μας ζωή. Διαπιστώσαμε ότι όντως η ζωή μας προβλέπεται να αλλάξει ακόμα περισσότερο στο μέλλον, διότι η τεχνητή νοημοσύνη είναι κάτι που αναπτύσσεται συνεχώς. Νέες τεχνολογίες σχετικές με την τεχνητή νοημοσύνη χτίζονται συνεχώς. Άρα μπορούμε με βεβαιότητα να πούμε ότι η τεχνητή νοημοσύνη βάλει ακόμα περισσότερο στη καθημερινή μας ζωή. Γι' αυτό και εμείς οφείλουμε να επιμορφωνόμαστε όσον αφορά αυτό το θέμα, διότι είναι κάτι που με τον ΑΒ τρόπο θα επηρεάσει τη ζωή όλων μας, και μπορούμε να πούμε με βεβαιότητα ότι αναμένεται περισσότερη πρόοδος στην τεχνητή νοημοσύνη όσον αφορά εξελιγμένα συστήματα υγείας, όπου η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να προσφέρει ακόμη περισσότερη βοήθεια στους ειδικούς υγείας, έτσι ώστε να παρέχουν ακόμη πιο προσωποποιημένες θεραπείες και ακόμη πιο αποτελεσματικές διαγνώσεις. Αυτοματοποίηση και ρομποτική είναι κάτι που θα δούμε σύντομα να αναπτύσσεται ακόμη περισσότερο, καθώς επίσης και αυξημένη διαφάνεια και ασφάλεια, διότι μαζί με όλη αυτή την ανάπτυξη της τεχνολογίας και συγκεκριμένα της τεχνητής νοημοσύνης, η οποία, όπως είπαμε πιο πριν, χρειάζεται τεράστιους όγκους δεδομένων για να μπορέσει να τροφοδοτηθεί και να λειτουργήσει με το να ανακαλύψει διάφορα πρότυπα, να φτάσει σε συγκεκριμένες προβλέψεις, σε προσωποποιημένες απαντήσεις σε διάφορα προβλήματα κτλ. Άρα, μαζί με όλα αυτά, χρειάζεται να υπάρχουν και οι ανάλογοι έλεγχοι πάνω στη χρήση των προσωπικών μας δεδομένων.
Άρα, γι' αυτόν τον λόγο, μαζί με την ανάπτυξη της τεχνητής νοημοσύνης σαν τεχνολογία, παράλληλα αναπτύσσονται διάφοροι μηχανισμοί διαφάνειας και ασφάλειας για τα προσωπικά μας δεδομένα, όπως για παράδειγμα το EU AI Act, το οποίο είναι μια νομοθεσία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η οποία έχει συμφωνηθεί σε πολιτικό επίπεδο και μόλις μπει σε εφαρμογή θα βοηθήσει, για παράδειγμα, στην προστασία των προσωπικών δεδομένων των Ευρωπαίων πολιτών όσον αφορά τη χρήση των δεδομένων τους από συστήματα τεχνητής νοημοσύνης. Παράλληλα, αναπτύσσονται και άλλοι κανονισμοί σε διάφορες άλλες υπήρους, άρα όλα αυτά γίνονται στα πλαίσια της αυξημένης διαφάνειας και ασφάλειας, η οποία ήδη υλοποιείται. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαστε μαζί μου σε αυτόν τον πρώτο επεισόδιο αυτής της σειράς podcast που κάνω για την τεχνητή νοημοσύνη. Αν θέλετε να ενημερώνεστε για τα νέα βίντεο τα οποία θα βάζω για το θέμα, μπορείτε να κάνετε subscribe στο κανάλι μου, να επιλέξετε να παίρνετε ενημερώσεις, έτσι ώστε όποτε ανεβαίνουν νέα βίντεο σχετικά με την τεχνητή νοημοσύνη αλλά και άλλα θέματα τεχνολογίας να ενημερώνεστε. Ευχαριστώ.